Κλείσετε όμως, γιατί από ό,τι φαίνεται, ξέρετε, η προσέλευση των καλεσμένων ήταν πολύ δυνατή, οπότε λίγη υπομονή, έχουμε χρόνο να τα πούμε όλα. Και οι δικοί μας. Είστε εσείς έτοιμοι? Σε φωνάζω απ' έξω. Στο σχολείο πες. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ. Δεν είχατε καθόλου τρακ. Νομίζω ότι το έχετε, που λέμε στη γλώσσα, ξέρετε, της τηλεόρασης, του πάλκου κλπ. Να πούμε ότι έρχεστε από το Σχολείο Αυγουλαία Λιναρδάτου. Κύριε Παπαϊωάννου. Ναι, η μουσικός. Η μουσικός. Ευχαριστούμε πολύ για την πρόσκληση. Ήρθαμε για να στηρίξουμε. Καλέ το μικρόφωνο, εγώ τι κάθομαι και σας βλέπω. Ναι, εδώ. Ευχαριστούμε πολύ. Ήρθαμε για να στηρίξουμε το έργο της UNICEF και να συμπαρασταθούμε και στα παιδιά των Special Olympics. Είπαμε έτσι έναν μουσικό τόνο, ένα χριστουγεννιάτικο τραγούδι, και βρισκόμαστε στη χριστουγεννιάτικη περίοδο. Και το λόγο στην κυρία Τσαΐρη για να σας πούμε και τα υπόλοιπα. Κυρία Τσαΐρη, να υποψιαστώ ότι τα παιδιά δεν χρειάζονται πολύ μεγάλη ενημέρωση για το τι είναι η UNICEF, ποια παιδιά του κόσμου υποφέρουν. Ξέρουν, έτσι. Τα παιδιά συμμετέχουν ενεργά καθημερινά στο σχολείο, όχι μόνο τώρα που είναι γιορτές και είναι αρκετά ευαισθητοποιημένα. Εξάλλου έχουμε φέρει μαζί και τον κουμπαρά μας. Μα βλέπω ένα υπέροχο πράσινο γουρουνάκι. Ένα κουμπαρά που έχει το ποσό των 1.500 ευρώ. Που συγκεντρώθηκε στο σχολείο μέσα από πλήθος φιλανθρωπικών δραστηριοτήτων, όπως χριστουγεννιάτικο μπαζάρ, φιλανθρωπικοί αγώνες, λαχιοφόρα ως αγορά και 1002 άλλα πράγματα. Και όλα αυτά ενώ είναι μόνο 13 Δεκεμβρίου. Συνήθως δηλαδή όλα τα μπαζάρ και αυτά ακόμα δεν είναι σε εξέλιξη. Εσείς είστε τόσο οργανωμένοι. Ναι. Και είναι ακόμα σε εξέλιξη πάρα πολλές δραστηριότητες. Βέβαια, το σημαντικό μήνυμα που πρέπει να περάσουμε όλοι είναι ότι δεν πρέπει να περιμένουμε μόνο τις γιορτές για να προσφέρουμε. Η ανιδιοτελής προσφορά είναι αυτή που δίνει νόημα στη ζωή μας και πρέπει να είναι η καθημερινότητά μας. Αυτό είναι αλήθεια. Και νομίζω ότι οι εκπαιδευτικοί όπως εσείς μπορείτε να το κάνετε. Έχετε το κλειδί για να ανοίξετε την πόρτα. Και πρέπει να προσπαθούμε. Προσφορά δεν είναι μόνο τα χρήματα, είναι και η βοήθεια στο συνάνθρωπό μας, στο συμμαθητή μας, και πρέπει τα παιδιά να μπαίνουν σε αυτή τη διαδικασία από πολύ πολύ μικρά. Θα μου επιτρέψετε να υπενθυμίσω κάτι, γιατί μου λένε από το κοντρόλ ότι ακόμα κάνετε αυτό το μικρό λαθάκι. Μην καλείτε στη σταθερή γραμμή, δηλαδή στο 210-27-85-100, και κλείνετε αμέσως το τηλέφωνο. Μείνετε εκεί και περιμένετε να ακούσετε στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής γραμμής τη φωνή του υπεύθυνου. Να δώσετε τα στοιχεία, να δώσετε το ποσό, και από εκεί και πέρα υπάρχει μια διαδικασία που θα προχωρήσουν τα πράγματα. Το να καλείτε και να κλείνετε κατευθείαν το τηλέφωνο δεν προσφέρει τίποτα. Εντάξει, κάντε μου τη χάρη. Λοιπόν, να κάνουμε ένα μικρό ταξίδι στη Λάρισα. Ξανά σε ραδιοφωνικό σταθμό. Πάμε στον Best FM. Εκεί μας περιμένει η Δέσποινα Θεοδόρου. Δέσποινα, καλησπέρα. Ναι, καλό σας απόγευμα. Είναι το Δημοτικό Ραδιόφωνο της Λάρισσας, που συμμετέχει για 6η συνεχή χρονιά, κυρία Ρώνη, στο Μαραθώνιο Αγάπης της UNICEF. Χαιρόμαστε και πολύ. στηρίζει αυτή την προσπάθεια, ενημερώνοντας τους ακροατές όχι μόνο σήμερα, αλλά και γενικότερα για όλα τα ζητήματα που θέτει και παρεμβαίνει η UNICEF. Σήμερα βεβαίως ακόμη περισσότερο να καλούν το τηλέφωνο των δωρεών. Επίσης μεταδίδουμε το μήνυμα της μεγάλης εκστρατείας αλληλεγγύης που πραγματοποιείται σήμερα, και ελπίζουμε βεβαίως και θέλουμε να πιστεύουμε ότι οι Λαρισαίοι θα ανταποκριθούν στο βαθμό που ο καθένας μπορεί, βέβαια.
Αυτό που θέλω να σας πω, κυρία Ρώνη, είναι ότι είναι πολύ σημαντικό, ειδικά στους δύσκολους καιρούς που διανύουμε, να συνειδητοποιήσουμε όλοι ότι η αλληλεγγύη είναι το πιο ισχυρό όπλο που έχουν στα χέρια τους οι πολίτες. Θα μου πείτε αν είναι αρκετό αυτό. Κάθε προσπάθεια, κατά την άποψή μας, είναι σημαντική και γίνεται ανάγκη όταν μιλάμε για παιδιά, για τα παιδιά όλου του κόσμου, όταν μιλάμε για ένα κόσμο χωρίς πείνα και χωρίς πολέμους. Ευχαριστούμε πολύ για την επικοινωνία. Είμαι σίγουρη ότι οι Λαρισαίοι θα κάνουν ό,τι καλύτερο μπορούν. Να ξαναθυμίσω ότι η προσπάθεια αυτή θα κρατήσει και τις επόμενες ημέρες, αν κάποιος δεν προλάβει. Έτσι, να το ξαναπείτε, να το υπενθυμίσετε. Δεν είναι μόνο σήμερα. Θα προσπαθήσουμε και εμείς σήμερα αυτό να περάσουμε, ότι δεν είναι μόνο μία μέρα. Καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου μπορεί κάποιος να βοηθήσει τα παιδιά όλου του κόσμου. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο, αλλά παρακολουθώντας από πολύ νωρίς αυτή την προσπάθεια, θέλω να επισημάνω ότι εκτός από το ειστέρημα των πολλών και φτωχών, αυτή την προσπάθεια θα πρέπει να στηριχθεί μάλλον και από το περίσσευμα των λίγων και πλουσίων. Να σας ευχηθώ καλή συνέχεια και καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Έτσι είναι, γιατί και οι ισχυρές τσέπες, παιδιά, πρέπει να ανοίγουν, έτσι. Ήμαρτον. Γιατί ζητάμε πάντα από τον κόσμο, ο οποίος δεν έχει, να βοηθήσει. Εγώ νομίζω πως τα παιδιά δεν έχουν ανάγκη να τους ξεκουνήσουμε, είναι από μόνα τους. Πάντα μιλάμε για τους μεγαλύτερους και πάντα θα πρέπει να μιλάμε για τους πλουσιότερους. Δηλαδή, και η κίνηση πάντα μετράει. Αλλά η ώρα είναι αυτή για τους πλουσίους.